ονομάζεται δόκιμο Τσαμκυράνη. Ο δόκιμος ήταν αξιωματικός, δηλαδή κληρωτός δόκιμος αξιωματικός. Υπηρετούσε στα Χανιά. Έπεσε στην Κύπρο το 1974 με το αεροπλάνο που πήγε εκεί για την αποστολή. Το στρατόπεδο φέρει το όνομά του. Έτσι λοιπόν, μετά από τόσα χρόνια, 38, φτιάξαμε την πρωτομή του για να κοσμεί εδώ το στρατόπεδο και να ενθαρρύνει τους στρατιώτες. Η όλη διαδικασία παρακαλέσαμε τη Σχολή Καλών Τεχνών στη Φλόρινα να μας φτιάξει την πρωτομή. Έφτιαξαν 4 προπλάσματα οι φοιτητές. Επιλέξαμε εμείς ένα. Επιλέξαμε αυτό. Ναι, το είδαμε. Το τέταρτο. Και είναι αυτό το οποίο θα αποκαλύψουμε σε λίγο. Μαζί με την αποκάλυψη της πρωτομής θα γίνει και επιμιμώσιμη δέηση για τη μνήμη των πεσόντων στην Κύπρο το 1974. Και πάμε να δούμε λοιπόν εδώ τις 4 επιλογές που προηγήθηκαν από την Σχολή Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό είναι το πρώτο. Εδώ είναι ο κωδικός Β. Πάμε στο τρίτο κωδικό που γίνεται η κριτική μοίρα. Και εδώ είναι το Δέλτα βέβαια, το οποίο θα δούμε και λίγο μετά τα αποκαλυπτήρια. Μοίρα! Προσοχή! Ως καθηγητής της Σχολής Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, αποτείω φόρο τιμής στον ήρωα Δημήτρη Τσακμυράνη, πεσόντας στην Κύπρο το έτος 1974. Είναι ότι η πρωτομία αυτή θηροτεχνήθηκε από φοιτήτρια της σχολής μας και μάλιστα του εργαστηρίου γλυπτικής, το οποίο διευθύνω. Η διοίκηση της μονάδος σας και το πανεπιστήμιό μας ως φορείς αξιών και αρχών συνεργάστηκαν αρπήρως αρμονικά στην επίτευξη αυτού του σκοπού. Τονίζω ιδιαιτέρως ότι επιλέχθηκε το συγκεκριμένο έργο μεταξύ 4 προτάσεων που φιλοτέχνησαν οι άριθμοι φοιτητές μου. Η Παναγιώτα Θεοφιλοπούλου είναι τελειόφοιτος στο τομέα γλυπτικής του τμήματος εικαστικών και εφαρμοσμένων τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Σας παρακαλώ ιδιαιτέρως ένα χειροκρότημα. Αφού το αεροπλάνο του χτυπήθηκε και μάλιστα από φίλια πυρά, με αποτέλεσμα οι 29 να συναντηθούν με το θάνατο, αλλά παράλληλα και με την αθανασία. Κατανομέας Γιαννόπουλος Παναγιώτης. Απόν έπεσε υπερπίστεως και πατρίδας. Τσαμκυράνης Δημήτριος. Παρόν για πάντα εδώ στο στρατόπεδο για να τιμήσει στο προσωπικό της ΙΜΑΚ το χρέος του προς την πατρίδα.